Σεβασμιότατε, Περιφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, σεβαστές αρχές. Καλωσορίζουμε τον Μιχάλη Κοσβίνο, τον κύριο Ιωαννίδη και την Μαρία Καλατζοπούλου Τσιρπανλή, στην κόρη την πατρίδα της. Το 2003, μόλις είχα φτάσει στο νησί για μόνιμη εγκατάσταση και μια καινούργια αρχή μετά από μια αλλαγή σκηνικού στην προσωπική μου ζωή. Από τα πρώτα πράγματα που έκανα ήταν να ζητήσω από τον Παναγιώτη το Θαλασσινό να μου προτείνει βιβλία που θεωρούσε ικανά να με απορροφήσουν τόσο ώστε να ξεχάσω τα προσωπικά μου προβλήματα. Τον Αιγαία τον διάβασες, με ρώτησε. Αγνοούσα παντελώς τότε τι θα πει Αιγαίας και Μαρία Καλατζοπούλου Τσιρπανλή. Αγόρασα το βιβλίο και φυσικά το διάβασα σε 2 μέρες. Τέτοιο δυνατό ξεκίνημα σε βιβλίο που να σε μαγνητίζει, είχα χρόνια να νιώσω. Τελειώνοντας το βιβλίο, ένιωθα την ανάγκη να μιλήσω σε όλους γι' αυτό. Να μοιραστώ τον ενθουσιασμό μου για το ότι μια κόα είχε καταφέρει να με κερδίσει με το πρώτο της βιβλίο. Όλοι οι λίγοι άνθρωποι που συναναστρεφόμουν τότε στο νησί ήξεραν πώς με είχε κάνει να νιώσω αυτό το βιβλίο. Λίγες μέρες μετά γνώρισα τη Μαρία Καλατζοπούλου Τσιρπανλή σε ένα παιδικό πάρτι. Καθίσαμε δίπλα-δίπλα χωρίς να γνωριζόμαστε και λίγη ώρα μετά η οικοδέσποινα με πλησίασε και με ρώτησε αν γνώριζα ότι η κυρία που καθόταν δίπλα μου στο τραπέζι ήταν η ίδια κυρία που έγραψε τον Αιγαία. Φυσικά, κόντεψα να πάθω από την έκπληξη και τον ενθουσιασμό μου και τη μονοπόλησα μέχρι το τέλος του πάρτι, προσπαθώντας να μάθω τα πάντα για αυτήν και εξασφαλίζοντας ένα ραντεβού για να μου υπογράψει το βιβλίο μου την επόμενη μέρα στο Πολύκεντρο. Η συνάντηση έγινε και η αφιέρωση έλεγε «Στη Σοφία με μια ευχή να ταξιδέψει στη ζωή της με έναν Αιγαία». Μέχρι το 2005 που ξαναβρεθήκαμε, διάβασα και τα επόμενα βιβλία της, «Τη Γάτα, την Καβάλα, την Ξελογιάστρα» και «Τη Λεωφόρο των Μαγκαλιών». Ο ενθουσιασμός μου ήταν τέτοιος που ο Αιγαίας αποτελούσε μόνιμη λύση δώρου σε όλους μου τους φίλους, σε ΚΟ Αθήνα και Θεσσαλονίκη, όπου επιβεβαιωμένα η κυρία Μαρία έχει δεκάδες φανατικούς θαυμαστές που περιμένουν σταθερά το επόμενό της βιβλίο να κυκλοφορήσει. Έχω φτάσει σε σημείο να έχω αγοράσει στην ίδια φίλη μου 2 φορές τον Αιγαία, έχοντας ξεχάσει ότι της τον είχα ήδη κάνει δώρο. Το 2005 ήμουν μέλος της Επαρχιακής Επιτροπής Πολιτισμού και τότε επαναφέραμε μετά από πολλά χρόνια το θεσμό των βραβείων τιμής, όπου κόοι θα βραβεύονταν για την προσφορά τους στις τέχνες και τον πολιτισμό σε κατηγορίες όπως πολιτισμός, ιστορία, λογοτεχνία, μουσική, θέατρο, λαογραφία. Όταν στο διοικητικό κληθήκαμε να προτείνουμε υποψήφιους στον τομέα της λογοτεχνίας, μου ήρθε φυσικά και αυθόρμητα το όνομα της Μαρίας Καλατζοπούλου Τσιρπανλή. Και έτσι απλά, το Μάρτιο του 2006, η Μαρία Καλατζοπούλου Τσιρπανλή, όπως χαρακτηριστικά είπε, έλαβε τον πρώτο έπαινο της ζωής της, το βραβείο τιμής στη λογοτεχνία. Έκτοτε, στηρίζουμε η μία την άλλη με όποιο τρόπο μπορούμε. Πέρυσι μου έκανε την τιμή να συμμετάσχει στην Ολομήπια Ανάγνωση του Ομήρου. Ήταν η Αναγνώστρια 25. Φέτος είναι η σειρά μου. Οι άνθρωποι που εμφανίζονται ξαφνικά, αλλά σχεδόν καρμικά στη ζωή μου, είναι ιδιαίτερα σημαντικοί για μένα. Δεν πιστεύω σε συμπτώσεις. Αγόρασα το πρώτο αντίτυπο του Συγκρού Ρίβερ μόλις άνοιξαν τις κούτες, αλλά ξεκίνησα να το διαβάζω τη Μεγάλη Τετάρτη. Τη Μεγάλη Πέμπτη, μετά από παρακίνηση συναδέλφου, πήγαμε με τις οικογένειές μας να μου δείξει το εκκλησάκι της Οσίας Μελούς και την περιοχή Κοκκινόνερο, που αγνοούσα χαρακτηριστικά παρά τα 8 χρόνια που ζω στην ΚΟ. Ξεναγηθήκαμε εκεί, είδαμε και το κελί που ζούσε η Οσία Μελών, το βράχο στον οποίο, σύμφωνα με τις μαρτυρίες, τάφτηκε και όλη τη γύρω περιοχή. Το μεσημέρι ξάπλωσα κουρασμένη να διαβάσω τη συνέχεια του βιβλίου. Εκεί στη σελίδα 36 αρχίζει η δόξα, η κεντρική ηρωίδα του βιβλίου, να περιγράφει το μέρος που ο πατέρας της έβοσκε το κοπάδι με τα πρόβατα, εκεί στην Οσία Μελό, που την περιγράφει με μεγάλη λεπτομέρεια μαζί με το κελί και τη γύρω περιοχή. Πετάχτηκα από το κρεβάτι, σκάναρα αμέσως στη σελίδα με την περιγραφή της Οσίας Μελούς και την έστειλα στον συνάδελφο, ρωτώντας τον τι περίπτωση υπήρχε να είναι τυχαίο αυτό. Δεν μιλάμε για τον Άγιο Γιώργιο, για την Οσία Μελών μιλάμε. Έφτερες και πετρούλες όλα μια κλωτσιά. Καθάριζε το μονοπάτι με επιμέλεια. Όταν ήταν η μάνα της, έπαιρνε και ένα σκουπάκι. Δικά τους τα μονοπάτια τα προς την πηγή της Οσίας Μελούς. Τα άλλα τα μονοπάτια προς την πηγή του Άι Δημήτρη, επικράτεια του Στάδου. Η πηγή, μια πέτρινη γούρνα, 3x2, αρχαία κατασκευή. Ποιος ξέρει από πότε και η Οσία Μελού, μια γνωστή άγνωστη. Ένα μικρό τυχείο και μια μαρμάρινη κολόνα πιο πέρα μέσα σε ξερόκορτα. Το χειμώνα τυχείο και κολόνα εξαφανισμένα σε χόρτα ψηλά και η Οσία άφανη. Η Οσία μόνο καλοκαιρινή τελικά. Ένας αρχαιολόγος που ήρθε πέρσι και έψαχνε να βρει το τυχείο, είπε πως η Οσία πριν πολλούς αιώνες ήρθε και έμεινε σε ένα κελί.
Το κελί πιθανόν το πτυχίο. Αυτό απόμεινε από μία οσία. Σήμερα λοιπόν η Οσία Μελό γιορτάζει. Και μάλιστα για πρώτη φορά. Ναι, η Οσία Μελό θα γιορτάζεται το πρώτο Σάββατο του Ιουλίου από σήμερα. Θα κάνει κάτι τέτοια η Οσία Μελό, μου είπε ο Σεβασμιότατος, ο οποίος, από όσο ξέρω, έχει κάνει τη διατριβή του στην Οσία Μελό και ο οποίος είχε και την ευγενή καλοσύνη να μας δώσει εικονίτσες για όλους. Για το βιβλίο το ίδιο και την εξέλιξη της ιστορίας δεν θα πω σχεδόν τίποτα. Στις παρουσιάσεις βιβλίων, όταν κάποιος αρχίζει να λέει πώς εξελίσσεται η ιστορία, εγώ κλείνω τα αυτιά μου. Στην παρουσίαση δεν έρχομαι για να μου αποκαλυφθούν τα μυστικά του βιβλίου και να μάθω τι θα γίνει ως τη μέση και βάλε. Πρέπει να διαβάσω το βιβλίο γι' αυτό. Θα ήθελα όμως να πω δύο λόγια για το βιβλίο γενικά. Για μια ακόμη φορά, το μοτίβο κινείται σε μια βασική ιδέα που την ακολουθεί σε όλα της τα βιβλία. Ότι δηλαδή η ζωή είναι ένα φεγγάρι με μια ορατή και με μια αθέατη πλευρά. Σε αυτή την αθέατη πλευρά, τη σκοτεινή, υπάρχουν καλά κρυμμένα μυστικά, φόβοι και αναπάντητα ερωτήματα. Η κεντρική ηρωίδα είναι η Δόξα, μια 80χρονη και βάλε σούπερ γιαγιά στην Ελλάδα του σήμερα, με ανησυχίες για την τεχνολογία, από Facebook μέχρι GPS. Είναι η πρώτη φορά, νομίζω, που βιβλίο της Μαρίας Καλατζοπούλου Τσιρπανλή διαδραματίζεται στην Ελλάδα του σήμερα. Για μια ακόμη φορά, οι ήρωες του βιβλίου είναι απλοί, αλλά παράλληλα τόσο περίπλοκοι. Ταξιδεύουν μαζί τους σε έναν λογοτεχνικό χάρτη εποχών και τόπων, από την Κότου 30, που εξελίσσεται η παιδική ηλικία της Δόξας, στην Αθήνα και τη Συγκρού Ρίβερ, μέσα από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ως τις μέρες μας, και με ένα ενδιάμεσο πέρασμα από τη Νέα Υόρκη, εκεί που χαράσσονται οι διαδρομές ανθρώπινων ιστοριών και συναισθημάτων. Οι φωτογραφίες που προβάλλονται προσπάθησαν να σας δείξουν αυτή τη διαδρομή από τα βουνά της Οσίας Μελούς, την παιδική ηλικία της Δόξας, στη Συγκρού και στο Hudson River στη Νέα Υόρκη. Η Δόξα ουσιαστικά διηγείται την ιστορία της σε 5 μέρες. Το παρόν μπλέκεται με το παρελθόν σε ατέλειωτα flashback. Πρέπει απλά να προλάβει να πει την ιστορία της. Σαν μια σύγχρονη Σεχραζάτ, φοβάται μήπως χάσει τη ζωή της πριν προλάβει. Πριν προλάβει να αποκαλύψει την αλήθεια. Διάβασα πρόσφατα για 2 αδέρφια που λογομαχούσαν για το ποιο είναι το πολυτιμότερο πράγμα στον κόσμο. Ο ένας έλεγε ότι το πολυτιμότερο πράγμα στον κόσμο είναι η αγάπη. Ο άλλος έλεγε ότι το πολυτιμότερο πράγμα στον κόσμο είναι η αλήθεια. Γιατί χωρίς αλήθεια πώς μπορεί να υπάρξει αγάπη. Στο Συγκρού Ρίβερ αποδεικνύεται περίτρανα πως μπορεί να υπάρξει αγάπη χωρίς αλήθεια και μάλιστα η μεγαλύτερη αγάπη από όλες. Θα καλέσω τώρα την κυρία Πέπη Τσουκά του Παλατιανού, που είναι η εκδότρια του βιβλίου, να μας πει 2 λόγια. Καλησπέρα σας. Είμαι ιδιαίτερα συγκινημένη που είμαι στην ΚΟ σήμερα σε μια παρουσίαση βιβλίου και πρέπει να πω ότι τα έχω λίγο χαμένα. Δεν είναι η πρώτη παρουσίαση που κάνω, αλλά είναι η πρώτη παρουσίαση σε γνωστούς ανθρώπους. Οι περισσότεροι από εδώ που είστε εδώ είστε τα παιδικά μου χρόνια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω την Μαρίτσα Τσιρπανλή που με εμπιστεύει